Γεια σας παιδιά, είμαι η Κωνσταντίνα και από εδώ είναι η φίλη μου η Envy. Η Envy είναι ένα ρομπότ με τεχνητή νοημοσύνη το οποίο κατασκευάστηκε από την ομάδα Coconut Robotics από τη Φλόρινα. Η Envy δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του τρίτου πανελλήνιου διαγωνισμού του Generation Next. Για πες μου Envy, τι θα φτιάξουμε σήμερα? Φτιάξε τα δικά σου φωτεινά μαγνητάκια και διακόσμησε το δωμάτιο ή την κουζίνα σου. Ωραία λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε να φτιάχνουμε φωτάκια που θα μπορούν να κολλάνε σε διάφορες μεταλλικές επιφάνειες, δηλαδή φωτεινά μαγνητάκια. Για να το καταφέρουμε αυτό, όπως καταλαβαίνετε, χρειαζόμαστε μία πηγή φωτός, η οποία θα πρέπει να συνδέεται με μία μπαταρία. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τα γνωστά μας φωτάκια LED. Επίσης, για να κολλάνε σε μεταλλικά αντικείμενα, χρειαζόμαστε τι άλλο? Έναν μαγνήτη. Πριν όμως ξεκινήσουμε, ας δούμε μερικές έννοιες. Όπως ήδη γνωρίζετε, οι μπαταρίες είναι πηγές ηλεκτρικής ενέργειας που προέρχονται από χημική ενέργεια. Οι μπαταρίες διαθέτουν θετικό και αρνητικό ηλεκτρικό πόλο και χρησιμοποιούνται ευρέως ως πηγές σε κλειστά ηλεκτρικά κυκλώματα. Κλειστό ηλεκτρικό κύκλωμα χαρακτηρίζεται ένα κύκλωμα στο οποίο το ρεύμα κινείται από τον ένα πόλο της μπαταρίας στον άλλον. Ο μαγνήτης είναι ένα υλικό συνήθως μεταλλικό που ασκεί ελκτικές ή αποστικές δυνάμεις σε κάποιο άλλο υλικό, όταν το τελευταίο βρεθεί στο μαγνητικό πεδίο που δημιουργείται γύρω από το μαγνήτη. Το μαγνητικό πεδίο του μαγνήτη απεικονίζεται με κλειστές γραμμές που ξεκινούν από το βόρειο μαγνητικό πόλο και καταλήγουν στο νότιο μαγνητικό πόλο. Μαγνητικό πεδίο διαθέτει τόσο η Γη όσο και ο ήλιος. Για την κατασκευή μας θα χρειαστούμε λαμπάκια LED, μπαταρίες 3V, πιστόλι σιλικόνης, μαγνήτες ή αλλιώς μαγνητική ταινία, μονοτική ταινία ή σελοτέιπ, ψαλίδι και διάφορα υλικά για διακόσμηση. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να φτιάξουμε τα φωτεινά μας μαγνητάκια. Ένα φωτάκι LED έχει δύο ποδαράκια, το ένα είναι μακρύτερο από το άλλο. Το μεγαλύτερο είναι ο θετικός πόλος και το μικρότερο ο αρνητικός. Όπως είπαμε, και η μπαταρία έχει αρνητικό και θετικό πόλο. Εμείς λοιπόν για να φτιάξουμε το κύκλωμα πρέπει να τοποθετήσουμε το μακρύ ποδαράκι του LED, δηλαδή τον θετικό ακροδέκτη, στη θετική πλευρά της μπαταρίας και αντίστοιχα το κοντό, δηλαδή τον αρνητικό ακροδέκτη, στην αρνητική πλευρά της μπαταρίας. Έτσι έχουμε φτιάξει ένα κλειστό κύκλωμα και όπως βλέπετε το λαμπάκι μας ανάβει. Τώρα για να το στερεώσουμε το τυλίγουμε με μονοτική ταινία ή σελοτέιπ. Έτσι έχουμε ένα φωτεινό αντικείμενο. Για να το κάνουμε να κολλάει σε μεταλλικές επιφάνειες, του προσθέτουμε ένα μαγνητάκι στη μία του πλευρά. Μπορούμε να το τοποθετήσουμε και σε διάφορες επιφάνειες, ελέγχοντας παράλληλα αν είναι μαγνητικές. Με αυτή την μπαταρία το φωτάκι LED θα αντέξει μόνιμα αναμένο για περίπου 3 ημέρες. Αν όμως θέλουμε να το σβήνουμε, μπορούμε να βάζουμε ένα μικρό κομματάκι χαρτιού μεταξύ του LED και της μπαταρίας. Το κομμάτι του χαρτιού λειτουργεί ως μονοτής και δεν επιτρέπει στο ηλεκτρικό ρεύμα να το διαπεράσει. Έτσι, το κύκλωμά μας δεν θα διαρρέεται από ρεύμα και η μπαταρία μας θα κρατήσει περισσότερο. Και τώρα ήρθε η ώρα της διακόσμησης. Αφήστε τη φαντασία σας να οριάσει. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι υλικά θέλετε για να καμουφλάρετε το μαγνητάκι σας και να το κάνετε να ταιριάζει στο γούστο και στο προσωπικό σας χώρο. Εγώ θα πάρω ένα καπάκι από αναψυκτικό και θα κολλήσω στην εσωτερική του πλευρά αυτό εδώ το βατραχάκι. Προσθέτω και άλλη κόλλα στο καπάκι. Και τώρα το μαγνητάκι μου είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε έχω ετοιμάσει μπόλικα μαγνητάκια, πάμε λοιπόν να τα δοκιμάσουμε. Ωραία, έχουμε και πάρα πολλά χρώματα. Οπότε βγαίνει πάρα πολύ όμορφο. Τέλειο. Ελπίζω να σας άρεσαν τα φωτεινά μαγνητάκια που φτιάξαμε όσο μου άρεσαν και εμένα. Φτιάξτε και εσείς τα δικά σας και τοποθετήστε τα είτε στο ψυγείο σας είτε σε ένα μεταλλικό πίνακα ανακοινώσεων όπως έκανα κι εγώ για να διακοσμήσετε το δωμάτιό σας. Μπορείτε επίσης να στερεώσετε τις αγαπημένες σας φωτογραφίες σε μια μεταλλική κορνίζα. Θα δείχνουν σίγουρα ακόμη πιο όμορφες. Καλή επιτυχία λοιπόν!